Σήμερα θα μιλήσουμε σχετικά με ένα θέμα το οποίο έχει απασχολήσει πάρα πολλούς στο κανάλι, πάρα πολύ κόσμο, και έχουν δημιουργηθεί πάρα πολλές απορίες στα μυαλά των συνδρομητών, αλλά θα τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή για να ξεκαθαρίσουμε λίγο κάποια πράγματα, γιατί κάποιοι προφανώς δεν έχουν καταλάβει πού έχουν έρθει, σε ποιο κανάλι έχουν έρθει δηλαδή, και το κυριότερο είναι τι αντιπροσωπεύω σαν κανάλι, ποιος είμαι σαν χαρακτήρας, και το κυριότερο πώς έφτασα εδώ. Γιατί βλέπω ότι πάρα πολλοί είναι έτοιμοι στην κριτική, είναι οι καλύτεροι βασικά στο να κάνουν κριτική, αλλά από ό,τι βλέπω πραγματικά δηλαδή δεν το έχετε κάποιοι. Και θα σας πω ας πούμε ένα παράδειγμα, το οποίο το διάβαζα τώρα μόλις στα μηνύματα που έλαβα, και θα μιλήσουμε σήμερα για ποιο λόγο κατάντησα να είμαι εχθρός των χριστιανών. Λοιπόν, χθες το βράδυ, παιδιά, κάναμε ένα βίντεο σχετικά με την μαγική, έτσι, ικανότητα του Ιησού, για ποιο λόγο δηλαδή ήταν μάγος. Ένα βίντεο 1 ώρα και 10, 15, 20 λεπτά πόσο κράτησε, τεράστιο βίντεο. Είπαμε πάρα πολλά πράγματα, παρμένα και από την αρχαιολογία και από την ιστορική πλευρά της Καινής Διαθήκης, που κάποιοι δεν θέλουν είτε να τη διαβάσουν είτε να την αποδεχτούν. Πολύ παράξενο. Κάποιοι το παίζουν χριστιανοί, αλλά δεν θέλουν να ανοίξουν αυτό το ρημάδι, το βιβλίο, και να το διαβάσουν. Επίσης, πάρα πολλοί άνθρωποι που μου έχουν μιλήσει στο παρελθόν μου έχουν πει ότι ξέρεις κάτι, ξέρεις πώς έγινα άθεος. Πώς? Διαβάζοντας την Καινή Διαθήκη, διαβάζοντας τη βίβλο, γιατί άρχισα να καταλαβαίνω πόσο κουταμάρες ήταν αυτά που διάβαζα. Εντάξει, αλλά τα διάβασαν, γιατί μέχρι τότε τα πίστευαν. Λοιπόν, τα πίστευαν. Άλλο πράγμα είναι να τα πιστεύεις, άλλο πράγμα είναι να τα διαβάζεις και να καταλαβαίνεις τελικά πόσο παιδικό μυαλό πρέπει να έχει κάποιος. Λοιπόν, εδώ μου γράφει λοιπόν ένας J Μαύρος, ή Μαύρος είναι ή Μάουρος, για να σας δώσω να καταλάβετε ότι πολλοί σκέφτεστε με λάθος κεφάλι. Όταν γράφετε σχόλια, και αναφέρομαι πιο πολύ στους άντρες, σκέφτεστε με το λάθος κεφάλι. Και αυτό έχει να κάνει κυρίως με το γεγονός ότι δεν μπορείτε να τα βάλετε μαζί μου. Δεν μπορείτε να τα απεξέλθετε στο λόγο, δεν μπορείτε να τα απεξέλθετε με τίποτα στην αρχαιολογική σκαπάνη. Δεν μπορείτε να τα βγάλετε πέρα με αυτά τα οποία βγαίνουν στο φως καθημερινά. Και έτσι ζορίζεστε και τι κάνετε? Στρέφεστε εναντίον μου. Και εγώ θα σας πω κάτι το οποίο είναι ιδιαίτερα, θα σας το πω δηλαδή με την ίδια χριστιανική αγάπη που θα λέγατε κι εσείς κάτι σε έναν φίλο σας. Θα σας πω λοιπόν κάτι το οποίο κάποιοι θα το καταλάβετε, κάποιοι όχι. Όσο περισσότερο ασχολείστε με τον Γιάννη και με το κανάλι της θετικής δοπαμίνης, και όσο λιγότερο ασχολείστε με αυτά τα οποία λέω στα βίντεο, τόσο πιο σκυλή θα γίνομαι. Εντάξει, γιατί κάποιοι πιστεύετε ότι με το να με προσβάλλετε, με κάποιον μαγικό τρόπο, θα διαβάσω σε λίγο τι έγραψε, με κάποιο μαγικό τρόπο θα καταφέρετε τι? Να με λυγίσετε? Καλημέρα Ηλιάνα μου, ναι. Είναι ένα live το οποίο γίνεται εξέφνης. Λοιπόν, θα με κάνετε λοιπόν κάποιοι τι? Να τα παρατήσω? Θα με κάνετε κάποιοι να γίνω χριστιανός? Άσε που πολλοί προσπάθησαν και με το καλό, άλλοι προσπάθησαν η Ηλιάνα με το κακό, άλλοι με προσωπικές ύβρις. Αυτός εδώ λοιπόν ο τύπος μου γράφει: εσύ γιατί δεν μας λες πρώτα που πιστεύεις? Εν τω μεταξύ αυτό το σχόλιο, μάλλον για αυτό το σχόλιο, με είχε προετοιμάσει ο αδερφός μου. Ήδη από τις προηγούμενες μέρες μου έλεγε κάποιοι, να ξέρεις, θα σου επιτεθούν και θα σου γράφουν εσύ σε τι πιστεύεις, αφού προσβάλλεις τον χριστιανισμό. Εγώ δεν πιστεύω σε τίποτα, αδερφέ. Εγώ δεν πιστεύω σε τίποτα. Εγώ πιστεύω μόνο σε αυτά που βλέπουν τα μάτια μου, να ξέρεις. Και εσύ πιστεύεις μόνο σε αυτά που βλέπουν τα μάτια σου, απλά πιστεύεις λίγο και στην τσέπη σου. Λοιπόν, δεν λέω τώρα για αυτό που κάνει το σχόλιο, μιλάω για αυτούς που γενικά
πιστεύουν στον χριστιανισμό κάποιοι. Λοιπόν, το θέμα δεν είναι να γίνεσαι σκυλί, γιατί άδικα σπάς τα νεύρα σου. Το θέμα είναι ο καθένας να ψαχτεί, μου γράφει η Ηλιάνα. Όχι, δεν είναι έτσι, Ηλιάνα, θα διαφωνήσω. Γιατί άλλο πράγμα είναι, ξέρεις, να σηκώνεσαι εσύ σαν συνδρομήτρια και να διαβάζεις ένα σχόλιο, και άλλο πράγμα είναι, ξέρεις, να σηκώνεται ο Γιάννης και να διαβάζει 3.500 σχόλια σε μια εβδομάδα, εκ των οποίων π.χ. τα 200 είναι υβριστικά. Είναι πάρα πολλά. Είναι πάρα πολλά. Και επειδή εμένα ο κεφαλός μου πρίζεται και μου διάζει από την κακία των ανθρώπων, πρέπει να τους απαντάω αναλόγως και αρμοδίως. Λοιπόν, εσύ γιατί δεν μας λες πρώτα που πιστεύεις? Ένας άνθρωπος σωστός και δίκαιος, αυτά έπρεπε να τα βάλεις εισαγωγικά το μεταξύ, είμαι σίγουρος. Όπως λες εσύ πως είσαι, έτσι κάνει και μετά κρίνει τους άλλους και τις άλλες θρησκείες. Έτσι κάνει και μετά κρίνει τους άλλους και τις άλλες θρησκείες. Πού και σε τι πιστεύεις? Για πες μας, φίλε, σωστέ και δίκαιε κυνηγέ της αλήθειας. Λοιπόν, μέχρι εδώ δεν έχεις σταθεί καθόλου στο αντικείμενο του βίντεο. Και γενικά θα σας πω κάτι το οποίο με εκνευρίζει απίστευτα σε εσάς και θα το ξαναπώ μέχρι να μπει στα χοντρά τα κεφάλια σας. Δεν ξέρω από τι φλοιό αποτελούνται οι εγκέφαλοι σας, αλλά θα το πω, μπας και το χωνέψετε. Όσο ασχολείστε με μένα και όχι με το αντικείμενο το οποίο παρουσιάζω, τόσο πιο πολύ θα με κάνετε να ανεβάζω και άλλα βίντεο. Διότι ή δείχνετε έτσι ότι είστε εντελώς κουτί, ή δείχνετε ότι ξέρετε πάρα πολύ καλά που σας χτυπάω βαθιά στο κόκαλο και απλά επιλέγετε να μην ασχοληθείτε με αυτό το πράγμα και να κάνετε προσωπικές επιθέσεις. Καλημέρα Black Block. Λοιπόν, ναι, θα με πούν να μπει στο Θωμά. Το λιγότερο είναι αυτό. Αυτό είναι το λιγότερο. Λοιπόν, και συνεχίζει και λέει: η γνώμη μου για μένα είναι, αυτό που δείχνεις σε μένα τουλάχιστον είναι πως προσπαθείς μέσα από διαστρεβλώσεις να προκαλέσεις. Όπα. Είμαι σίγουρος, αυτός εδώ τώρα ο Τζέι Μαύρος ή Μάουρος, του οποίου το σχόλιο επίτηδες το έχω καρφιτσώσει κιόλας, Ηλιάνα. Χθες είχα καρφιτσώσει το δικό σου το σχόλιο, Ηλιάνα, διότι ήταν φοβερό. Και τώρα έχω καρφιτσώσει το δικό του για να του δείξω να καταλάβει ότι εγώ δεν είμαι σαν τα υπόλοιπα τα χριστιανά. Αν πάτε σε σελίδες χριστιανών, ό,τι αρνητικό σχόλιο υπάρχει, ό,τι αντίθετη ρητορική υπάρχει, ό,τι διάλογος αντίλογος υπάρχει, τον σβήνουν. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, δεν υπάρχει. Τον σβήνουν. Εγώ λοιπόν αυτόν εδώ τον άφησα επίτηδες, όχι μόνο τον άφησα, γιατί σχεδόν κανένα σχόλιο δεν σβήνω. Δεν σβήνω κανένα σχόλιο. Λοιπόν, και το έχω καρφιτσώσει πρώτον για να δούνε όλοι ότι δεν ασχολείται με το βίντεο, αλλά ασχολείται με μένα, που είναι μεγάλο φάουλ. Και το δεύτερο είναι ότι κάνει συνεχώς νήξεις για το χαρακτήρα μου και όχι για αυτά τα οποία λέω. Λέει λοιπόν εδώ, κάνω διαστρεβλώσεις. Αυτό αφορά το βίντεο, αλλά είναι πάρα πολύ γενικό και αόριστο. Ρε παιδί μου, είναι αόριστο. Δεν λες κάτι συγκεκριμένο, ρε φίλε. Λοιπόν, ποιες είναι ακριβώς οι διαστρεβλώσεις τις οποίες κάνω? Το ότι βρέθηκε το Μπολ που είναι του 1ου αιώνα και γράφει δια Χριστού ογόιστες, που σημαίνει στην ουσία από τον Χριστό τον Μάγο ή από τον μαθητή του Χριστού τον Μάγο. Λοιπόν, όσοι είδαν το βίντεο κατάλαβαν πάρα πολύ καλά. Το δεύτερο μετά, θα σας πω το δεύτερο, το οποίο είναι άσχετο με αυτό εδώ πέρα. Πώς έγινα εχθρός των χριστιανών, θα το πω τώρα. Εσείς ξεκίνησατε τον πόλεμο μαζί μου. Το ξαναλέω, το έχω πει πάρα πολλές φορές. Εντάξει, το έχω πει πάρα πολλές φορές. Εντάξει, καλή μετάνοια. Ναι, ό,τι πεις, Σακελαρίου. Ναι, καλή μετάνοια να το πεις αυτό σε αυτούς. Να το πεις σε αυτούς, εντάξει, που ξεκίνησαν τον πόλεμο μαζί μου. Τον πόλεμο, να το ξέρετε κάποιοι, δεν το ξεκίνησα εγώ λοιπόν τον πόλεμο. Τον πόλεμο το ξεκινήσατε εσείς κάποιοι. Κάποιοι οι οποίοι ήταν στο περιβάλλον μου ή ακόμα και στον εργασιακό μου χώρο. Εντάξει, έτσι ξεκίνησε ο πόλεμος, ξέρουν πάρα πολύ καλά αυτοί ποιοι είναι. Είναι πολλοί της Εκκλησίας. Αυτοί όλοι που ξεκίνησαν τον πόλεμο μαζί μου είναι πάρα πολλοί της Εκκλησίας. Πάρα πολλοί. Και από τότε τα πήρα πιο πολύ στο κρανίο. Φίλε μου Σακελαρίου, Δημήτρη. Εντάξει, και επειδή είμαι και σήμερα λίγο έτσι χαλάρος, μπορείτε να γράψετε και σχόλια. Σήμερα δεν έχει πάρα πολλά άτομα μέσα γιατί
Δεν είναι live προγραμματισμένο και μπορώ να ασχοληθώ με τα σχόλιά σας, να δούμε, να απαντήσουμε. Όπως λοιπόν καταλαβαίνετε, δεν θα με πείσει κανένας, γιατί όταν αυτοί που έκαναν αυτό που έκαναν, που ξεκίνησαν τον πόλεμο εναντίον μου, απολαμβάνουν πολύ καλό στάτους στην εκκλησία, τώρα σήμερα που μιλάμε, εντάξει, απολαμβάνουν λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι πάρα πολύ καλό στάτους στην εκκλησία και τους σέβεται η κοινωνία, εντάξει, ενώ έχουν κάνει πάρα πολλές προσωπικές επιθέσεις εναντίον μου. Όχι ρε φίλε, δεν θα σε λυπηθώ και θα σε χτυπήσω εκεί που πονάς περισσότερο κιόλας, εντάξει, γιατί για μένα είναι μια ψευτοπίστη αυτό όλο. Ως Ορθόδοξη Εκκλησία αμυνόμαστε στους εχθρούς του Κυρίου. Ναι. Και ποιος σου είπε εσένα ρε μεγάλε ότι εγώ ξεκίνησα τον πόλεμο μαζί τους? Ποιος σου το είπε εσένα ρε Σακελαρίου Δημήτρη ότι εγώ ήμουνα έτσι πάντα? Αυτό πιστεύεις? Κάνεις μεγάλο λάθος λοιπόν. Εγώ μέχρι να ξεκινήσει φίλε μου το κανάλι δεν ήμουνα έτσι. Εντάξει. Γι' αυτό ήθελα να κάνω και αυτό το διάλογο, για να φύγουν και μερικοί σαν και εσένα από το κανάλι. Δεν γουστάρω, δεν θέλω ρε. Δεν έχω ανάγκη από λεφτά, το έχω πει 1000 φορές. Το κανάλι είναι η ψώρα μου. Δεν θέλω να υπάρχουν άνθρωποι σαν και εσένα στο κανάλι, Δημήτρη. Δεν θέλω. Όταν λέμε ελληνοκεντρισμός, εννοούμε κάτι άσχετο με τον χριστιανισμό. Άσχετο. Δεν το σηκώνω. Λοιπόν, οπότε μη μου λες εμένα ότι αυτοί αμήνθηκαν του Κυρίου τους. Εντάξει, γιατί μέχρι τότε εγώ δεν είχα κανάλι και ούτε πήγαινα και έλεγα στον κάθε έναν για τον χριστιανισμό. Ό,τι ήξερα τότε και ό,τι είχα μάθει για τον χριστιανισμό, φίλε Δημήτρη, το έλεγα για τον εαυτό μου. Και το είχα για μένα, για τους συγγενείς μου, για τους φίλους μου, για την πάρτη μου. Λοιπόν, δεν έβγαινα εγώ να το διαδίδω στον κάθε έναν σαν τελάλης όπως κάνω τώρα. Αυτά που ήξερα, αυτά που είχα μάθει και αυτά που ερευνώ μέσα από την ιστορία. Αλλά τι ξέρετε εσείς από ιστορία όταν έχετε 4 Ευαγγελιστές όλο και όλο? Λοιπόν, εντάξει φίλε Δημήτρη, οπότε να ξέρεις, δεν ξεκίνησα εγώ την κόντρα. Την κόντρα την ξεκίνησαν αυτοί μαζί μου, προσωπικά κιόλας. Πριν κάνω το κανάλι, έχει σημασία αυτό που σου λέω τώρα Δημήτρη. Πριν κάνω το κανάλι. Οπότε μετά εγώ τρελάθηκα επί 10 κιόλας και είπα: οκ, αφού εσείς είστε οι καλοί χριστιανοί και αφού έτσι δουλεύετε με πισωμαχαιρώματα και με ρουφιανιές και με ένα σωρό άλλες δόλιες, υποχθόνιες και πισόπλατες επιθέσεις, τώρα θα με φάτε στη μούρη για τα καλά. Θα με τρώτε μέρα νύχτα στη μάπα μέχρι να καταλάβετε ότι αυτό που κάνατε ήταν πολύ μεγάλη αδικία, πρώτον, και δεύτερον ότι ξυπνήσατε μέσα μου δυνάμεις που δεν θέλατε κάποιοι να ξυπνήσετε. Το κυριότερο απ' όλα, ξυπνήσατε μέσα μου δυνάμεις πολύ δυνατές, πολύ ισχυρές, σκοτεινές δυνάμεις, που μέχρι εκείνη την εποχή δεν ήθελα να ασχοληθώ με τον χριστιανισμό. Έλεγα εντάξει μωρέ, εντάξει, κάνει και λίγα καλά ο χριστιανισμός. Άστος να πιστεύουν ό,τι θέλουν. Όταν όμως ξεκίνησε το προσωπικό το μένος και ο πόλεμος και όταν βλέπω ότι συνεχίζεται μέχρι σήμερα με τα μηνύματα που μου στέλνετε κάποιοι, όχι, δεν θα σταματήσω ποτέ, με τίποτα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Τι λέει ο Black Block? Χθες επειδή δεν είδα πολύ το live, να το δεις, αξίζει. Πιστεύεις ότι υπάρχει μαγεία και τι παίζει με τους σατανιστές? Φυσικά και υπάρχει μαγεία και φυσικά και υπάρχουν και σατανιστές. Απλά ο όρος σατανιστής Black Block είναι εσφαλμένος, γιατί η Σολομονική, να ξέρεις, είναι η μαμά του σατανισμού. Όσοι δεν το ξέρουνε, η Σολομονική, που ο Σολομώντας ήταν πρόγονος του Ιησού Χριστού, εντάξει, είναι μαγεία. Άσε τώρα τι λέει ο καθένας. Εντάξει. Τώρα, όσον αφορά το κομμάτι, καλημέρα Αντρίκο μου, καλημέρα Ανδρέα, καλημέρα, μη μασάζ ρε, μαζί σου λέει, να είσαι καλά Αντρίκο. Καλημέρα στην Κατερίνα την Ιργουσάκη, έτσι αμήνονταν και οι πρώτοι χριστιανοί, άμα μπορούσαν θα σε φώνευαν, μου γράφει η Κατερίνα, και ποτέ μην αποκλείς τίποτα Κατερίνα, γιατί ποτέ δεν ξέρεις.
Ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να συμβεί. Λοιπόν, Black Block, το βίντεο το χθεσινό, να ξέρεις, εγώ το είπα και σε όλους όσοι το είδαν. Ήταν το σημαντικότερο βίντεο που έχει γίνει ποτέ, όχι μόνο από μένα, σαν Γιάννη και σαν κανάλι, νομίζω πως είναι το σημαντικότερο βίντεο που έχει γίνει ποτέ για τον Χριστό. Τέλος. Τόσο απλά. Νομίζω ότι το χθεσινό το βίντεο είναι το σημαντικότερο που έχει γίνει ποτέ. Μπορεί να μην είμαι National Geographic και να βάλω μέσα ένα σωρό βίντεο, εικόνες, ηθοποιούς να παίξουν και να δείξουν και να κάνουν, αλλά αυτά που είπαμε στο χθεσινό το live δεν τα έχει πει κανένας μέχρι σήμερα. Τελεία και παύλα. Στον ελληνικό το χώρο, στον ελληνοκεντρικό το χώρο, στον χριστιανικό το χώρο. Αυτά που υπόθηκαν χθες Black Block δεν έχουν υποθεί πουθενά και σε κανένα κανάλι. Σε κανένα. Και για μένα προσωπικά, εγώ νιώθω πάρα πολύ περήφανος που το έκανα και το ανέδειξα. Ανέδειξα μια πλευρά του Ιησού που κάποιοι θέλουν να την κρύψουν. Δεν τη δείχνουν γιατί τους πονάει. Λοιπόν, ναι, αλλά με αυτήν τη λογική δεν γίνεται να ισχύει και ότι υπάρχει ο Θεός των χριστιανών. Τι να σου πω τώρα. Ο Θεός των χριστιανών, και να υπάρχει ένας Θεός δεν μπορεί άνθρωπος να τον εντοπίσει. Είμαστε πολύ πεπερασμένα όντα για να μπορέσουμε να αποδείξουμε ότι ο δικός μας ο Θεός είναι, και πόσο μάλλον αυτόν ο Θεός που έχουν κάνει ένα σωρό σφαγές. Πάμε. Σοφία Παπαδοπούλου, καλημέρα. Λέει ακριβώς έτσι είναι η Ηλιάνα. Εμένα όλοι με βλέπουν εχθρό, πιστή, άθεη κτλ. Γιατί είμαι αντιδραστική και αμφισβητώ. Πολύ κρίμα, γράφει η Σοφία Παπαδοπούλου. Εγώ το ξαναλέω, έτσι. Δεν ξεκίνησα εγώ την διαμάχη με τους χριστιανούς. Μέχρι τότε ήμουνα σε φιλικό επίπεδο να την λέω, ή ακόμα και στη δουλειά να την λέω σε κάποιους, 5-10 άτομα όμως, έτσι, 5-10 άτομα, όχι να βγαίνω όπως τώρα σαν τελάλης. Λοιπόν, συνεχίζει εδώ ο φίλος και μου λέει, η γνώμη μου για μένα είναι ότι διαστρεβλώνεις, λέει, και προκαλείς από πού και ως πού, ώστε να γίνει γνωστή η εκπομπή σου και εσύ εις βάρος του Χριστού. Άκου τώρα εδώ, άκου. Να γίνει η γνωστή εκπομπή σου και εσύ εις βάρος του Χριστού. Ρε φίλε, το χθεσινό το βίντεο που έγινε θα τρίβεις τα μάτια σου αν το παρακολουθήσεις, γιατί είμαι σίγουρος πως δεν το παρακολούθησες. Ξέρω τι κάνετε, το ξαναλέω. Ξέρω ότι τσουτσέκιανε μερικοί. Βλέπουν ένα βίντεο, βλέπουν τον τίτλο, βλέπουν την εικόνα και μπαίνουν κατευθείαν και σχολιάζουν. Αφήνουν την κουράδα τους, δηλαδή, με λίγα λόγια. Εντάξει, δεν κάθονται να παρακολουθήσουν το βίντεο. Εγώ τουλάχιστον, όταν κάθομαι και αφήνω σχόλιο, δεν υπάρχει περίπτωση να μην έχω παρακολουθήσει τουλάχιστον το μισό βίντεο. Αφήστε που τα βίντεο τα βλέπω ολόκληρα. Ό,τι βίντεο και να μου πέσει, το βλέπω ολόκληρο. Γιατί ξέρω πως δεν μπορώ να αφήσω ένα σχόλιο σε ένα βίντεο που δεν το έχω δει ολόκληρο. Δεν έχω σχηματισμένη πλήρη εικόνα. Τι συζητάει αυτός, τι λέει, τι αναλύει εδώ πέρα. Εσείς μπαίνετε, βλέπετε, γράφετε το σχόλιο και βγαίνετε. Λοιπόν, η γνώμη μου, φίλε, λέει, και αυτό επίσης, λέει, δείχνει την μικρότητά σου. Η γνώμη μου για μένα, λέει, έτσι, και φυσικά εγώ το απαντάω. Εννοείται. Γιατί με ρώτησε σε πού πιστεύεις και του λέω ότι πιστεύω στον Άγιο με τα 3α. Εντάξει, πρόσφατα τον έκαναν και Άγιο. Και φυσικά το απαντάω ότι η γνώμη σου για μένα είναι ένα κατούριμα δρόμος. Αλήθεια είναι. Χέστηκα τι πιστεύεις για μένα. Χέστηκα, ειλικρινά. Η γνώμη σου για μένα. Επίσης, πού είδε τη διαστρέβλωση, γιατί δεν αναφέρεται σε κάτι το οποίο υπόθηκε στο live που κάναμε. Από την απάντησή σου δείχνεις, λέει, ότι είσαι ή όργιο ή τρελός. Άντε, αλήθεια λες. Και σου απαντάω λοιπόν εγώ ότι εγώ είμαι και τα δύο, και όργιο και τρελός, και άμα σου αρέσει. Και του λέω επίσης πως τι έγινε, σου χάλασε το παραμυθάκι? Όντως πίστευες ότι έτσι ήταν ο Ιησούς, αυτό που βλέπεις εδώ πέρα, η αντιγραφή του Απολλώνιου του Τιανέα?
να μην τα μακριά. Εντάξει, δεν σώθηκε κάτι. Παρέδαν μετά αυτοί ότι δεν περνάει η φιλοσοφία τους και η θρησκεία τους στην Ελλάδα. Πέρασε στην Μέση Ανατολή και στην Μικρά Ασία, αλλά στην Ελλάδα δεν μπορούσε να περάσει. Έπρεπε να τον κάνουν πιο Έλληνα. Και τελικά τον έκαναν πιο Έλληνα. 4ος, 5ος αιώνας. Και αυτή λοιπόν η πονηράρα τους με έκανε ακόμα πιο αντιχριστιανό εμένα. Ο «ον». Ακόμα και το «ον» είναι κλεμμένο από τον ορφισμό. Ο «ον» που γράφει από πάνω. Για να το δούμε. Λοιπόν, ένα λεπτό να βάλω την πρίζα, γιατί θα μας κλείσει και ο υπολογιστής. Τόση ενέργεια καταναλώνουμε. Λοιπόν, ο «ον» λοιπόν. Το βλέπετε τον «ον». Για να το δούμε. Πού είναι το? Εδώ, ο «ον». Αυτό εδώ, που είναι πάρα πολλά. Σας προειδοποιώ, είναι πάρα πολλά τα σκανδιναβικά έθιμα που έχουν περάσει σήμερα στον χριστιανισμό. Πάρα πολλά. Ούτε τα μυστήρια του Μήθρα, ούτε η γέννηση της Άνοιξης, οι σημερίες, τα πάντα είναι κλεμμένα και έχει γίνει τρομερή αντιγραφή από τους ανώνυμους αντιγραφείς, παύλα, πλαστογράφους του 4ου μετά Χριστόν αιώνα. Εντάξει, αυτό δεν υπάρχει. Λοιπόν, για να διαβάσουμε κανένα σχόλιο, αν έχει κάτι. Ρίχνουν αφορισμούς οι χριστιανοί σε μένα. Λοιπόν, καλημέρα Σταύρο. Αν υπάρχει Θεός δεν είναι κτήμα κανενός να τον οικειοποιείται και να δημιουργεί προφήτες. Ταχυδακτυλουργούς κατατοδοκούν για να χειραγωγούνται οι μάζες. Η συμπαντική δύναμη δεν δέχεται ταμπέλες. Έλατε όμως που αυτοί, Σταύρο μου, θέλουν να λένε ότι είναι οι έχοντες την αλήθεια, οι μόνοι που έχουν την αλήθεια. Εντάξει, παιδιά, σε μένα να ξέρετε δεν μου βγάζει κομμένα καρέ καθόλου, οπότε αυτό που βλέπετε σαν διακοπή στην ουσία είναι το stream. Έχει να κάνει με το stream. Εντάξει, όταν θα τελειώσει το βίντεο πιστεύω να φτιάξει. Λοιπόν, αυτά που λέτε με αυτόν τον τύπο εδώ πέρα που μου σχολιάζει διάφορα λέει, και τώρα συνεχίζει κιόλας, δεν έχω δει ακόμα τι μου απάντησε. Δεν ήξερα πως δεν πιστεύει σε τίποτα ότι το είχε πει. Αφού δεν με ξέρεις, δεν με έχεις δει ποτέ στη ζωή σου. Εγώ στο είπα. Και δεν είδες το βίντεο το χθεσινό και σχολίασες έτσι, για να σχολιάσεις, να πεις την βλακεία σου, την κοτσάνα σου, έτσι. Και συνεχίζεις και σχολιάζεις. Δες πρώτα το βίντεο, δες το πρώτα μία, αφού είσαι χριστιανός όπως λες και σ' αρέσει η αλήθεια. Κάτσε να μάθεις λοιπόν ποια ήταν η αλήθεια, φίλε μου Τζέι Μαύρος, και μετά θα καταλάβεις ποιος είναι ο θετικός, τι κάνει η θετική ντοπαμίνη και γιατί όλοι τα έχουν βάλει μαζί μου. Λοιπόν, τι λέει εδώ πέρα? Πίστευα λέει ότι μέσα του κάτι άλλαξε και έχασε την πίστη του, αλλά δικαίωμά του και αυτό. Α, ναι. Εγώ στο είπα πως έγινε. Αν με παρακολουθείς, επειδή κάποιοι παρακολουθείτε μόνο ό,τι σας αρέσει ή ό,τι σας βολεύει. Επίσης κάποιοι μπαίνουν στο κανάλι για να σχολιάσουν μόνο όταν έχουμε να κάνουμε με τη θρησκεία ή με τα εμβόλια. Και σας είχα προειδοποιήσει ότι δεν πρόκειται να ασχολούμαι και να σχολιάζω αυτούς που μπαίνουν όποτε γουστάρουν και όποτε θυμούνται, τη στιγμή που υπάρχουν συνδρομητές που μπαίνουν κάθε μέρα. Εννοείται πως μετράει η γνώμη της Τζένης και της Ηλιάνας και του Μαργαρίτη παραπάνω από σένα, και θα την σχολιάσω πιο πολύ, όχι επειδή είναι μαζί μου, όχι, επειδή μπαίνουν πιο συχνά στο κανάλι. Επειδή λοιπόν κάποιοι, όταν σας συμφέρει πληροφορία, μπαίνετε σαν κλέφτες και την κλέβετε την πληροφορία και μετά φεύγετε, δεν λέτε ευχαριστώ όμως, γιατί είστε και κακοί στην ψυχή μερικοί. Δεν θα πείτε ποτέ ένα ευχαριστώ για αυτό που μαθαίνετε. Ποτέ. Μπαίνετε, παίρνετε, κλέβετε, φεύγετε. Βαίνει βίτι βίτσι σε χριστιανική παραμόρφωση. Λοιπόν, καλησπέρα Socialist Confederate. Το τώρα εσύ τι παριστάνεις Ηλία, σε ποιον πήγαινε? Σε μένα πήγαινε? Άντε τράβα δρόμο και στεράτε. Έλα φύγε. Άντε ξαφανίσου. Το τι παριστάνω το έχω πει άπειρες φορές.
Εντάξει, δεν θα μου πεις εσύ τι παριστάνω, ούτε είναι η πρώτη φορά που παριστάνω κάτι, ούτε και τελευταία. Εντάξει, λοιπόν. Δικαίωμά του λέει και αυτό, αλλά η γνώμη μου γι' αυτό από τι μπορεί να χάσει την πίστη του, από τι μπορεί να χάσει την πίστη μου, δεν θες να ξέρεις. Εσύ που γράφεις J Μαύρος, από τι έχασε την πίστη μου, δεν υπάρχει περίπτωση στο δισεκατομμύριο να έχεις την αξία να μάθεις. Λυπάμαι που το λέω. Καλά τα γράφεις, δεν λέω. Καλά τα γράφεις, αλλά δεν υπάρχει περίπτωση να το μάθεις και ποτέ στη ζωή σου. Λοιπόν, όπως και αυτός έχει γνώμη λέει για τους πιστούς, είναι πως βιβλία μαγείας που διάβαζα κατάφεραν να τον επηρεάσουν και να τον κυριεύσει ένα άλλο πνεύμα μέσα. Τι λες ρε φίλε, τι λες ρε, τι είναι αυτά που λες ρε. Ρε εσύ, τι γράφεις, τι γράφεις, τι κοτσάνες, τι αρλούμπες είναι αυτές, τι σαχλαμάρες είναι αυτές. Θα σπάσω τώρα την οθόνη, εντάξει, μέσα στις... Γι' αυτό λέει κάτι άλλαξε, η γνώμη μου, το ξαναλέω. Αυτό το σχόλιο ή θα το κάψω ζωντανό ή θα σε σβήσω από το κανάλι. Λοιπόν, κάτι τον κυρίευσε. Τι μαλακίες ρε πίστη. Βλέπετε. Ο άλλος τώρα εδώ πέρα μου γράφει και μου λέει, σκουπίδια, μου γράφει ότι έχασα την πίστη μου και μπήκε κάτι μέσα μου. Καταλαβαίνει τώρα γιατί μιλάμε. Πες τα λέει Καραγιαννίδη να ξυπνήσει λίγο ο κόσμος. Μα δεν ξυπνάνε όμως. Καλημέρα Βαγγέλη. Λοιπόν, ναι παιδιά, τον Ηλία τον έσβησα. Καλησπέρα στον Βέριοξ. Λοιπόν, όταν μου γράφουν λοιπόν τέτοιες κοτσάνες σαν για αυτήν τώρα εδώ πέρα που ανέβασε τώρα ο άλλος, και υπάρχει το σχόλιο του, δεν το έχω σβήσει, υπάρχει, όποιος δεν πιστεύει να μπει στο χθεσινό το βίντεο να το διαβάσει. Όταν κάποιος μου γράφει ρε στερημένο νοημοσύνης, ρε τι να σε πει κανείς, ανεγκέφαλε. Δηλαδή εσείς Ταλιμπάν, γιατί Ταλιμπάν είστε, εγώ το είπα και χθες. Έβαλα στην κοινότητα φωτογραφία με Ταλιμπάν και είπα όποιος είναι Ταλιμπάν να πάει στο Αφγανιστάν να ζήσει. Λοιπόν, να πάει στο Αφγανιστάν να ζήσει. Όταν λοιπόν εσείς πιστεύετε, ο μέσος Έλληνας, ο μέσος ηλίθιος νεοέλληνας, όταν πιστεύει ότι όποιος δεν είναι πλέον χριστιανός έχει μπει μέσα του ένα πνεύμα και τον έχει κυριεύσει, εσείς πιστεύετε ότι θα πάτε ποτέ μπροστά? Ποτέ! Θα σας φάνε λάχανο οι Τούρκοι. Θα σας φάνε λάχανο οι Τούρκοι. Και ξέρετε γιατί? Ξέρετε γιατί? Γιατί δεν τα έχουν αυτά αυτοί. Έχουν άλλα. Έχουν άλλα. Αλλά θα σας φάνε λάχανο. Γιατί γράφετε ηλιθιότητες, γράφετε βλακίες που δεν τις γράφουν ούτε εκείνοι. Και εκείνοι πιστεύουν σε τρέλες. Έχουν και εκείνοι τρέλες. Το Ισλάμ έχει πολύ τρέλα. Αλλά όταν εσύ μου γράφεις ότι άλλαξε κάτι μέσα μου και μπήκε μέσα μου ένα πνεύμα, τι λες ρε βλάκα? Τι λες ρε βλάκα? Ξέρεις εσύ εγώ τι έζησα, τι πέρασα και έγινα όπως έγινα? Δηλαδή όποιος στη ζωή περνάει κάτι ή δεινοπαθή ή όποιος στη ζωή τον αδικούν οι χριστιανοί, οι φίλοι του και οι γνωστοί του και σας γυρίζει την πλάτη, ξαφνικά μπήκε μέσα μου ο Αζαζέλ. Συχτή ρε. Δες το διάλο. 1000 φορές καλύτερα που έγινα αντίχριστος. Καλά έκανα και έγινα αντιχριστιανός. Όταν ακούω τέτοια σχόλια το κεφάλι μου παίρνει φωτιά. Είναι δυνατόν? Είναι δυνατόν τον 21ο αιώνα, το 2022, να υπάρχουν άνθρωποι που σκέφτονται ρε έτσι? Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, καλά κάνεις και βλέπεις εσύ επίθεση προς τον χριστιανισμό. Γιατί ο χριστιανισμός πεθαίνει. Και πεθαίνει γιατί λέτε μπουρδες. Γι' αυτό πεθαίνει ο χριστιανισμός. Ο χριστιανισμός πεθαίνει επειδή λέτε μπουρδες και επειδή πιστεύετε σε μπουρδες, που αυτές τις μπουρδες δεν τις πίστευαν οι αρχαίοι. Και σήμερα το πρωί μία πολύ καλή φίλη στο κανάλι ανέβασε κάτι στο Facebook το οποίο σας καίει. Σας καίει και σας παρακαίει κιόλας. Ξέρετε τι είναι αυτό? Ότι είστε ειδωλολάτρες οι χριστιανοί. Είστε ειδωλολάτρες. Και μάλιστα το Ισλάμ είναι λιγότερο ειδωλολατρικό από τον χριστιανισμό.
Και αυτό σας καίει πιο πολύ. Και ξέρετε γιατί? Γιατί το Ισλάμ δεν προσκυνάει κεφάλια, ζώνες, τίμια ξύλα, ξυλάκια και αυτάκια από Αγίους. Το Ισλάμ είναι λιγότερο παγανιστικό από σας. Και ας μη σας αρέσει αυτό, κύριε, πώς τον λένε, Γιώργο Γιωργάτσι. Εντάξει, γιατί κάνετε και συγκρισιολογία με το Ισλάμ, ποιος και τι. Το Ισλάμ έχει τον προφήτη του, έχει τον Θεό, τον Αλλάχ, τι έχει τα δικά του τα παράξενα, τα κακέκτυπα, παύλα κακός κείμενα, αλλά εσείς είστε παγανιστές. Εσείς γκρεμίζατε αγάλματα και σήμερα χτίζετε αγάλματα. Παγάνια. Που λέτε παγάνια άλλους. Παγάνια είστε εσείς. Και μάλιστα η χειρότερη, της πιο άσχημης πάστας κιόλας. Παγάνια. Λοιπόν, από πού να ξεκινήσουμε? Ζώνες, τίμοι σταυροί ξυλάκια τέτοια, κεφάλια, οστά. Ρε εσείς δεν έχετε αφήσει τίποτα όρθιο, οστά. Και εσείς μετά θέλετε εγώ να κάνω με εσάς διάλογο? Όχι, όχι. Την επόμενη φορά δύο τα τεινά. Ή θα απενεργοποιώ όλα τα σχόλια που έχουν σχέση με αυτά που λέω σε ζητήματα θρησκείας, ή δεν θα απαντάω σε κανέναν σας, ρε. Δεν θα απαντάω σε κανέναν σας, γιατί είστε κουφάλες. Είστε κουφάλες. Είστε κότες. Μάλιστα χειρότερης μορφής. Λιεράτες κότες. Χεσμένοι. Δεν ασχολείστε με την επιχειρηματολογία. Ασχολείστε μόνο με το να κάνετε προσωπικές επιθέσεις. Γι' αυτό σήμερα είμαι όπως είμαι. Γιατί αυτά έχετε να πείτε μόνο. Μέχρι εκεί φτάνει ο κεφαλός σας. Ο μικρός, ο στενεμένος από τη βλακεία. Εντάξει, για να καταλαβαίνουμε λίγο και τι λέμε. Άντε ρε Φώτσε. Αποτυχημένε λέει, βλάκα. Εντάξει. Για να δω τι λέει η Ηλιάνα. 15 χρονών πήγα στην Παναγιώτηστίνου και όταν μπήκα μέσα, λέει, μετά από πολύ κόπο, έβαλα τα κλάματα και ντράπηκα με τόσο χρυσό που είδα. Εντάξει, αυτά όμως δεν τα λέει κανένας άλλος. Αυτά όμως δεν τα λέει κανένας άλλος. Τώρα τι μας λες εσύ, Κατερίνα Σουλιώτη, ότι η Αγία Γραφή δεν υπάγεται στο ιστορικό πλαίσιο? Και πού υπάγεται δηλαδή? Ποιος την έγραψε? Την έγραψε το αόρατο χέρι του Θεού? Γι' αυτό είναι γεμάτη λάθη. Παραμύθια είναι. Μπράβο. Τώρα είπες και κάτι σωστό. Δηλαδή, λέω, όλα αυτά που γράφονται μέσα δεν μπορούμε να τα πάρουμε στα σοβαρά. Το γύρισες, ωραία, ευτυχώς το σώσες. Πρόκειται για παραμύθια. Όχι. Ούτε παραμύθια είναι. Διασκευές είναι. Εκεί που ήθελαν ήταν παραμύθια, Κατερίνα. Εκεί που δεν ήθελαν δεν ήταν παραμύθια. Αλλά αυτό που λες, ότι μερικοί την Αγία Γραφή δεν την βάζουν στο ιστορικό το πλαίσιο, είναι χριστιανοί, Κατερίνα. Πιο πολλοί από όλους είναι οι ίδιοι οι χριστιανοί. Οι ίδιοι δεν θέλουν να παραδεχτούν ότι υπάρχει ιστορικότητα. Λένε ότι είναι γραμμένο από το χέρι του Θεού. Γι' αυτό, λέει, δεν χωράει αμφισβήτηση. Γι' αυτό, λέει, δεν έχουν γίνει λάθη. Δεν έχουν γίνει λάθη. Δεν έχουν γίνει λάθη. Δεν έχουν γίνει λάθη. 7.800 για όσους δουν το βίντεο και αντέξουν να το δουν μέχρι το 35. 7.800. Τόσα είναι τα λάθη, τα ορθογραφικά, οι αντιθέσεις και ένα σωρό άλλα σφάλματα που έχουν βρει οι μελετητές της Καινής και της Παλαιάς Διαθήκης. Πόσα? Παλαιά και Καινή Διαθήκη. Και φυσικά μέσα υπάρχουν και στα λάθη αυτά και κάποια ανιστόρητα δεδομένα. Εντάξει. Όπως π.χ. η Ναζαρέτ. Όπως π.χ. η Ναζαρέτ. Ότι δεν υπήρχε την εποχή του Ιησού Ναζαρέτ. Δεν υπήρχε. Εμφανίζεται το 400-500 πρώτη φορά σε χάρτη. Εντάξει. Λοιπόν, καλημέρα Cliff Booth. Το έχω δει ότι οι χριστιανοί γενικά χρεώνουν οτιδήποτε σε δαίμονες και εξωτερικούς παράγοντες με αποτέλεσμα να μην μπορούν να έχουν καμία αυτοβελτίωση. Έχουμε live, λέει η Τζέννη. Καλημέρα, Τζενούλα μου. Ναι, έχουμε live. Την ευλογία σου να έχω. Λοιπόν, οπότε καταλαβαίνετε
Κλειφ, με αυτά τα σχόλια που αφήνουν μερικοί, τα οποία τα θεωρώ τουλάχιστον κόπρανα, δεν θα καταφέρουν ποτέ να με συγγύσουν, να με ηρεμήσουν ή να με κάνουν να σταματήσω να βάλω εναντίον τους. Δεν υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, Γιωργάτσης, θα ήθελα να σου κάνω μια ερώτηση, λέει. Ως μη χριστιανός, εσύ τι πιστεύεις ότι γίνεται η ψυχή? Δηλαδή πρέπει η ψυχή σώνει και καλά να πάει εκεί που είναι να πάει επειδή το λένε χριστιανοί? Κύριε Γιώργο, πρέπει δηλαδή σώνει και καλά κάπου να πάει η ψυχή, κάτι να γίνει, ή για να το πω διαφορετικά, για να ηρεμήσεις επιτέλους εσύ και όλοι οι υπόλοιποι, γιατί βλέπω ότι έχετε μεγάλο πρόβλημα. Πρέπει δηλαδή κάπου να πάει η ψυχή, όπου θα πούνε οι χριστιανοί ότι θα πάει? Κατάλαβα την ερώτηση. Πρέπει δηλαδή να πιστεύουμε σε κάτι σώνει και καλά χριστιανικό? Δεν μπορούμε να πούμε ότι θα γίνει κάτι το αόριστο με την ψυχή? Πεθαίνει ένα μωρό 2 χρονών, ένα βρέφος, και έχουν απάντηση για τα πάντα. Έχουν απάντηση οι ελεηνοί για τα πάντα. Γι' αυτό δεν τους μπορώ. Δεν τους μπορώ ρε, δεν τους θέλω ρε. Δεν τους θέλω ρε, μου τη δίνουν. 1000 φορές να λέγανε δεν ξέρουμε, δεν ξέρουμε, ή για τους πολέμους, δεν ξέρουμε, παρά να μου λένε αυτό το αειδιαστικό άγνωστε ευουλέ του Κυρίου. Σκάτα να φας. Σκάτα να φας. Άγνωστε ευουλέ του Κυρίου. Το κάνει γιατί έχει σχέδιο. Ποιο σχέδιο ρε? Ρε ποιο σχέδιο? Ποιο σχέδιο ρε? Πού το βλέπετε το σχέδιο? Στους πολέμους? Στην πείνα? Δες Αφρική. Δες Αφρική. Σιχαμένοι. Πού το βλέπετε το σχέδιο? Και εσείς που τα βάζετε με τον Gates, εσείς, οι χριστιανοί, που τα βάζετε με τον Gates, συμφωνούμε. Ούτε και εγώ τον χωνεύω 100%. Συμφωνούμε. Το έχω πει και σε προηγούμενο επεισόδιο. Ούτε και τον Elon Musk, τον Mr. Tesla, τον πάω. Αλλά ρε κουφάλες, ερώτηση. Ρωτήσατε ποτέ, λέω τώρα εγώ, σήμερα πάνω στην τρέλα μου, ρωτήσατε ποτέ τους Αφρικάνους, εσείς που το λέτε τον Bill Gates σατανά, αμόρφωτοι μερικοί, ρωτήσατε ποτέ τους Αφρικάνους πόσοι χρωστάν τη ζωή τους σε αυτόν τον άνθρωπο? Όχι. Όχι. Έτσι δεν είναι? Κουφάλες, στρουθοκάμιλοι, ρωτήσατε ποτέ πόσα εκατομμύρια άνθρωποι σήμερα ακόμα ζουν εξαιτίας του Gates? Εσείς όμως όλοι οι υπόλοιποι, για τα εμβόλια μιλάω, πόσο κόσμο έσωσε με τα εμβόλια που έδωσε? Έδωσε εκατομμύρια και δισεκατομμύρια στην Αφρική. Και όχι μόνο για τα εμβόλια. Και όχι μόνο για τα εμβόλια. Έχει ξοδέψει δισεκατομμύρια. Δισεκατομμύρια για να δώσει νερό, για να φτιάξει σχολεία, για να σταματήσουν οι πόλεμοι και οι εμφύλοι στην Αφρική. Κόντρα στους Rothschild και τους βάζετε όλους εσείς στο ίδιο τέτοιο, τους βάζετε όλους. Κόντρα στα σχέδια της κυβέρνησης της Αμερικής. Κόντρα. Εντάξει, γιατί δεν είναι όλοι κακοί πάνω στον πλανήτη. Ο άλλος τώρα κοτεύει τα 80-85, πόσο είναι ο Gates? Σκασίλα είχε τώρα να κάνει το επόμενο πρόγραμμα. Σκασίλα είχε. Αλλά για ρωτήστε λίγο πόσος κόσμος στην Αφρική επιβίωσε εξαιτίας αυτού του σατανά του Bill Gates. Εντάξει, πάμε. Γιωργουσάκη, η Αγία Γραφή είναι πρόγραμμα για να κυβερνήσει ο περιούσιος λαός του Θεού, οι Ιουδαίοι. Φυσικά και είναι. Και φυσικά και είναι. Και προσέξτε λίγο, έχει σημασία αυτό. Αυτό, Κατερίνα, ήταν σχέδιο του Παύλου. Αυτή τη στιγμή τώρα που μιλάμε, υπάρχουν Κινέζοι και Πορτορικανοί που λένε είμαστε οι χαμένοι φιλοί του Ισραήλ. Ρε τι λέτε ρε? Ρε τι λέτε ρε ψυχάκιδες? Ανώμαλοι Κινέζοι και Πορτορικανοί που λένε είμαστε οι χαμένοι φιλοί του Ισραήλ. Αυτοί που ψάχνουν. Μία από τους 12. Κίνα,
και Πόρτο Ρίκο. Τι κάνανε αυτοί οι Εβραίοι πια. Πώς την είχαν δει και πώς την είχαν γενικά οι Εβραίοι. Πώς την είχαν. Άλλαζε και φυλές. Τι κάνανε δηλαδή. Πήγαιναν δηλαδή σε όλο τον κόσμο και έσπερναν το γονίδιο τους αυτοί οι Εβραίοι. Δηλαδή μην τρελάθουμε τώρα. Είναι πρόγραμμα. Ξεκάθαρα είναι πρόγραμμα για να κυριαρχήσει το Ισραήλ. Και έχει κυριαρχήσει σε πολύ μεγάλο βαθμό. Άσχετα, Κατερίνα, που δεν τον πιστεύουνε τον Ιησού. Έτσι. Αυτό είναι κάτι που ξεφεύγει σήμερα της προσοχής πολλών χριστιανών. Δεν τον πιστεύουν σήμερα τον Ιησού οι Εβραίοι οι ίδιοι. Για ποιο λόγο ρε. Για ποιο λόγο δεν τον πιστεύουν σήμερα οι Εβραίοι τον Ιησού. Για ποιο λόγο δεν τον πιστεύουνε. Δεν τον θέλουνε. Γιατί. Δεν ξέρουν εβραϊκά, δεν ξέρουν αραμαϊκά, δεν ξέρουν να διαβάσουν. Το τι έγινε. Ξέρουν. Αλλά επειδή ξέρουν τι έγινε, επειδή ξέρουν τι παίχτηκε, δεν είναι χαζοί. Ξέρουν, διαβάζουν, ο Εβραίος μια φορά να διαβάσει την Καινή Διαθήκη, στην άκρη κατευθείαν. Γιατί ξέρει τι έγινε. Ξέρει γεωγραφία, εσείς δεν ξέρετε γεωγραφία. Ξέρει ότι αυτά που λένε οι ανώνυμοι συγγραφείς είναι ηλιθιότητες, μπουρδες. Ξέρει ότι αυτές οι περιοχές δεν υπήρχαν εκείνη την εποχή. Σαν να λέμε δηλαδή, ρε παιδί μου, να σας το πω πιο απλά. Σαν να λέμε, π.χ. στην Αττική, ας πούμε ότι η Αττική ιδρύθηκε το 1500 π.Χ. Είναι σαν να υπάρχει ένας συγγραφέας που να λέει στην Αττική του 2.500 π.Χ. Όπα. Και λέει τώρα ο ιστορικός ή ο αρχαιολόγος, ρε μεγάλε, δεν υπήρχε η Αττική το 2500. Αυτό κάνουν οι Εβραίοι. Επειδή ξέρουν την ιστορία τους και ξέρουν τη γεωγραφία, βρίσκουν τα λάθη με τη μία. Μπαμ. Και δεν το πιστεύουν αυτό το πράγμα. Δεν το πιστεύουν αφού το βλέπουν με τη μία. Μπαμ. Εσείς όμως όλοι οι υπόλοιποι οι άσχετοι που δεν έχετε ιδέα, καλά μου Χριστιανόπουλα, πώς ήταν η γεωγραφία του Ισραήλ, ποια ήταν η ιστορία του Ισραήλ, ποια είναι η γλώσσα του Ισραήλ. Γιατί σε πολλά σημεία, επειδή δεν έχει γίνει καλά μετάφραση, έχουν χαθεί πάρα πολλά πράγματα. Πράγματα που μιλούσαν για κλέφτες, για αναρχικούς, για ληστές. Στην νεότερη νεοελληνική απόδοση αυτά όλα έχουν περάσει πολύ εκλεπτισμένα. Εντάξει. Οπότε οι Εβραίοι δεν πίστεψαν για αυτόν τον λόγο. Γιατί είναι σαν να τους έλεγε ένας το 2500 π.Χ. στην Αθήνα. Ποια Αθήνα ρε φίλε 2500. Η Αθήνα ιδρύθηκε το 1500. Λέμε τώρα. Έτσι. Λέμε. Είναι δυνατόν να λες τέτοιες αστοχίες. Δεν σε πιστεύω. Φύγε στην άκρη. Και τι κάνουν. Ταλμούδ, Σιών, Δευτερονόμιο, Παλαιά Διαθήκη και ούτω καθεξής. Εβραϊσμός ή παύλα Ιουδαϊσμός. Και συνεχίζουν να πιστεύουν αυτά που πιστεύουν. Γιατί δεν είναι κορόιδα σαν και εσάς που σας παίρνουν από το δαχτυλάκι, από μικρά παιδιά, σας κάνουν κατήχηση και σας δουλεύουν ψιλογαζί μερικοί. Έτσι είναι. Δεν είναι κορόιδα οι Εβραίοι. Οι Εβραίοι είναι πιο έξυπνοι από εσάς. Και αυτό που μου λέει και πολύ στενό μου συγγενικό πρόσωπο, δεν μπορούν οι Έλληνες σήμερα, προσέξτε, σήμερα, όχι οι αρχαίοι Έλληνες, δεν μπορούν οι σημερινοί νεοέλληνες να τους φτάσουν τους Εβραίους. Ούτε στο δαχτυλάκι δεν μπορούν. Δεν μπορούν. Δύναμη, τεχνολογία, κράτος, οργάνωση, γύρω-γύρω εχθροί και αυτοί κάνουν κουμάντο, εβραϊκό λόμπι στην Αμερική. Όλη η γη προσκυνάει τους Εβραίους. Τι να λέμε τώρα. Εμείς τι κάνουμε. Εμείς τι κάνουμε. Τίποτα. Εκθιάζουμε τους Εβραίους. Τόσο ζώα είμαστε. Είμαστε ζώα. Εκθιάζουμε τους Εβραίους. Λες και είναι δικοί μας προγονείς. Τρομερό. Σχόλια. Γεια σου Θεοχάρη. Επόμενο. Επίσης, ο χριστιανισμός και οι εκπρόσωποι του είναι σοβαροί εχθροί εναντίον των Ελλήνων της χώρας. Εννοείται.
λέει η Κατέρινα Σουλιώτη. Υπέστη μεγάλη καταστροφή η Ελλάδα εξαιτίας του χριστιανισμού. Παιδιά, υπάρχουν δρακόσπιτα, Κατερίνα μου Σουλιώτη, και όσοι βλέπετε, γεια σου Γιώργο Χατζη Αναστασίου, υπάρχουν, να δω λίγο το σχόλιο του Γιώργου. Στην Ωραία Μυτιλήνη ετοιμάζουν πανηγύρι με τους Τούρκους. Ένα σωρό έσφαξαν οι Τούρκοι. Πόσοι από τους νεκρούς αγίασαν ρε ζώα. Τώρα δεν ξέρω με ποιον τρόπο το εννοεί, αλλά δεν αγίασε κανένας. Εντάξει, τώρα οι Τούρκοι τι κάνανε, τα ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Κύριε Γιώργο, πάμε παρακάτω. Να πω λίγο αυτό που ήθελα να πω για τα δρακόσπιτα. Υπάρχουν δρακόσπιτα στην Αττική και στην Εύβοια που είναι τόσο πανάρχια όσο δεν φαντάζεστε. Είναι πολιτισμικά κοιμήλια και τα αφήνουν να ρημάσουν. Κουφάλες, κοπρόσκυλα, σκυλιά, τα αφήνουν να ρημάζουν. Και στο Περού τα έχουν κάνει βιομηχανία. Βιομηχανία. Τα εκμεταλλεύονται και βγάζουν εκατομμύρια οι Περουβιανοί. Μάτσου πίτσου, πολυγονικά, μεγαλυθικά. Και εσείς εδώ στην Ελλάδα τα αφήνετε όλα ανεκμετάλλευτα. Υπουργεία πολιτισμού, υπουργεία απολιτισμού. Απολιτισμού, αλφαστερητικό, οπωσδήποτε αλφαστερητικό. Τα μεγαλυθικά της χώρας και ιδιαίτερα τα δρακόσπιτα έπρεπε να φυλάσσονται 24 ώρες το 24ωρο. Διότι δείχνουν ένα παρελθόν προκατακλυσμίο που δεν υπάρχει τέτοιο κτίσμα αλλού στον κόσμο. Κουφάλες προδότες. Δεν υπάρχουν τέτοια κτίσματα στον κόσμο. Τέτοια καλλιέπεια υπάρχει και τέτοια γνώση γεωμετρίας. Αφήστε την αρχιτεκτονική. Αφήστε το πώς χτίστηκαν, του πώς ανέβηκαν εκεί πάνω. Αφήστε τα αυτά. Αναπάντα ερωτήματα. Πού είναι ρε οι φράχτες, πού είναι οι κάμερες, πού είναι οι σκοποί να είναι εκεί 24 ώρες και να αναδεικνύονται. Ο κούρος της Νάξου, άντε γεια. Ποιος κούρος της Νάξου? Υπάρχει λέει και η άλλη όψη της περιαφρικής. Εκεί γίνονται τα μεγαλύτερα, έφυγε το σχόλιο σου, πειράματα των φαρμακοβιομηχανιών. Δες την ταινία Ο Επίμονος Κυπουρός. Θα την δω την ταινία, αλλά δεν είναι έτσι πάντα, Ηλιάνα. Δεν πρέπει όλα να είναι σατανικά. Δεν πρέπει όλα να είναι σατανικά. Λέω εγώ τώρα. Και εγώ λέω, όπως λέτε κι εσείς, και εγώ λέω. Δεν μπορεί να είναι όλα σατανικά. Το δέχομαι. Πειράματα γίνονται παντού. Το δέχομαι. Ο ιός Ζίκα. Έχω κάνει βίντεο. Το είδε κανείς? Όχι. Όχι. Για δείτε λίγο το βίντεο μου για τον ιό του Ζίκα. Το έχουν δει όλο και όλο 80, 100 άτομα. Για δείτε λίγο τι παράξενη διασπορά έκανε. Δεν τα λέει όμως κανένας αυτά. Δείτε τι παράξενη διασπορά έκανε και ποιες χώρες χτύπησε η Λιάνα. Σε αυτό συμφωνώ μαζί σου. Αλλά δεν μπορώ να πιστέψω ότι όλοι δουλεύουν εις βάρος της ανθρωπότητας. Γιατί το ξαναλέω, εκατομμύρια κόσμος. Γεια σου Βασίλη Κρυστάλλη. Εκατομμύρια κόσμος σήμερα είναι ζωντανός εξαιτίας τους. Κατέστρεψαν όλη την ελληνική ύπαιθρο, κλέβοντας τεράστια δημόσια ακίνητη περιουσία. Αυτοί είναι οι παπάδες. Έκλεψαν αμύθιτη δημόσια περιουσία. Ναι, Κατερίνα, γιατί βρήκαν ένα αμπελοχώραφο, ένα κράτος καταστραμμένο. Και επειδή πάντα πήγαιναν με την πολιτική εξουσία. Έχουμε 21ο αιώνα, εσείς οι χριστιανοί που δεν ξυπνάτε ακόμα, τα λιμπάνια μου, έχουμε 21ο αιώνα και ακόμα δεν έχει διαχωριστεί η εκκλησία από το κράτος. Το καταλάβατε τώρα αυτό? Έχουμε 21ο αιώνα. 21ο αιώνα. Εσείς που θέλετε να πάει μπροστά η Ελλάδα, δεν θα πάει ρε. Ρε δεν θα πάει. Δεν θα πάει. Γιατί είστε ανεγκέφαλοι. Δεν θα πάει. Γιατί είστε δημοσιοσχετίστες. Ξέρετε ποιους λέω, οι χριστιανοί.
Είστε ένα με την εξουσία. Τόσο πολύ τρώτε. Τρώτε το δημόσιο χρήμα. Το τρώτε. Κλακ, κατεβάζετε. Γεμίζετε τσέπες. Απίστευτο. Δεν θα πάει ποτέ μπροστά η Ελλάδα όσο η Εκκλησία δεν διαχωρίζεται με το κράτος. Θα κάνω ένα βίντεο μια μέρα, 4 λεπτά, και επί 4 λεπτά θα λέω συνεχόμενα αυτό το πράγμα. Να διαχωριστεί η Εκκλησία από το κράτος. Τώρα. Αν θέλουν οι Έλληνες να δουν μια άσπρη μέρα. Αν θέλουν. Αν δεν θέλουν, θα συνεχίσουν να έχουν τον κακό ψόφο που έχουν σήμερα. Γιατί έχουμε κακό ψόφο. Για να μπορούν κάποιοι να έχουν αφορολόγητα τα πάντα. Τα πάντα. Όλα τα κέρδη τους είναι σχεδόν αφορολόγητα. Δεν συνεισφέρουν σε τίποτα. Στην ουσία, απομίζηση κάνουν. Εγώ τα λέω, εγώ τα ακούω. Απομίζηση κάνουν. Δεν με ενδιαφέρει η αθανασία της ψυχής, ρε. Δεν με ενδιαφέρει, ρε. Δεν με ενδιαφέρει. Με έχετε πρίξει. Δεν με ενδιαφέρει η αθανασία της ψυχής. Δεν έχω ιδέα που θα πάει. Με ενδιαφέρει. Εδώ, το σήμερα με ενδιαφέρει εμένα. Εδώ. Το σήμερα με ενδιαφέρει εμένα. Δεν με ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Εντάξει. Χαζομάρες τώρα. Θα κάθομαι εγώ να ασχολούμαι από τώρα. Πού θα πάει η ψυχή μου. Το σκεφτόμουν όταν ήμουν 6 χρονών. 10, 8, 12. Αγχωνόμουν. Τι θα απογίνω. Βρε, ας ψοφήσω. Ένας λιγότερος. Τι θα γίνει. Βλάκιες. Αυτό έχει σημασία. Το σήμερα σας νοιάζει καθόλου. Πάμε παρακάτω. Γιάννη, ξέρεις πόσους έχω συμπαθήσει. Προσπαθώ να γράφω όσα ξέρω ως ιστορικά στοιχεία για να τα βλέπουν οι χριστιανοί, μου γράφει η Κατέρινα. Σου λέω ότι σπάνιο κι αυτό να με συμπαθήσει κάποιος. Σπάνιο, πολύ σπάνιο, γιατί Κατερίνα τρώω πολύ μίσος. Αλλά δεν με ενδιαφέρει κιόλας. Να είσαι καλά πάντως. Διώξτε τους ρασοπράκτορες από την Ελλάδα μας. Βαγγέλης Μίλιος. Ρασοπράκτορες. Λοιπόν, καλημέρα από Birmingham, μου γράφει ο φίλος. Αγγλία Στέλιος, λέει Σαμαράς. Καλημέρα, κύριε Σαμαρά. Επόμενο σχόλιο. Επόμενο. Κύριε Χατζαναστασίου, μείνε λίγο στο σήμερα. Καλό θα ήταν να μείνουμε στο σήμερα. Πες τους πως οι Έλληνες, λέει, πέθαναν στο όνομα του χριστιανισμού. Δεν πιστεύω ότι ήταν 20 εκατομμύρια, αλλά ήταν. Ήταν πολλά. Δεν ξέρω αν ήταν εξαψήφιο, εφταψήφιο. Πάντως ήταν πολλά. Βρήκαν και τα έκαναν. Άνι. Απορώ με την πάρτη τους. Δεν βλέπουν ότι ο χριστιανισμός στην πράξη είναι παντελώς αντίθετος με τα όσα δίδασκε ο Ιησούς Κόπερφιλντ. Ο Ιησούς, Σταύρο, ήταν μια άλλη δύναμη. Δύναμη της εποχής του. Αναγκαία για τους Εβραίους. Αλλά για τους Εβραίους. Όχι για μας. Εντάξει. Εδώ η κόλαση, εδώ και ο παράδεισος, μου γράφει η Τζέννη. Κατερίνα, αχ, κατακαημένη μου Ελλάδα, από την Τουρκία γλίτωσες, από την Εκκλησία δεν θα γλιτώσεις ποτέ. Ποιος το είπε αυτό? Ο άνθρωπος που νομίζω τον αφόρησαν κι αυτόν. Ρήγας Φεραίος. Λοιπόν, τον αφόρησαν. Οπότε τι να λέμε τώρα. Καταλάβατε λοιπόν πως έγινα στην ουσία κόντρα στο ρεύμα των χριστιανών. Πρώτον από προσωπικές εμπειρίες, προσωπικές που τις ξέρουν πολύ λίγοι άνθρωποι, πολύ κοντινοί μου άνθρωποι, και δεύτερον από προσωπικές επιθέσεις που κάναν εναντίον μου κάποιοι χριστιανοί, και είπα πόλεμο θέλετε, πόλεμο θα έχετε, μαχαίρι θέλεις, μαχαίρι θα λάβεις. Και έτσι ξεκίνησα και εγώ την δικιά μου σταυροφορία εναντίον τους. Καλά να πάθουν, να πρόσεχαν με ποιον τα βάζαν. Δεν με ενδιαφέρει. Όταν πληγώνεσαι, έτσι γίνεσαι. Γίνεσαι λύκος μετά. Εντάξει. Λοιπόν, οπότε δεν τους λυπάμαι που σήμερα 5 άτομα, 10, 20, 30 το χρόνο, 50, 100 το χρόνο έρχονται κόντρα σε αυτούς. Ναι, το γουστάρω. Φεύγουν πολλοί από το κανάλι επειδή λέω την αλήθεια
και τα πράγματα με το όνομά τους και δεν τους αρέσει, να μου! Να μου! Δεν το κάνω για βιοπορισμό, το κάνω επειδή το γουστάρω. Έχει σημασία αυτό. Έχει σημασία γιατί όταν δεν σε καθορίζει το χρήμα, αλλά σε καθορίζει η τρέλα για αυτό που κάνεις και η αγάπη για αυτό που κάνεις, που είναι ο ελληνοκεντρισμός και η εξαφάνιση. Λέει ο άλλος, αφού λέει είσαι ελληνοκεντρικός, γιατί ασχολείσαι με τον χριστιανισμό? Θα σου πω γιατί. Θα σου πω γιατί. Πάρα πολύ απλό. Πρώτον, γιατί είσαι αντίπαλο στρατόπεδο. Έχει σημασία αυτό. Έχει σημασία γιατί έχει σημασία. Γιατί στην αναζήτηση ανθρώπων που θα γίνουν στο μέλλον πολεμιστές παύλα φιλόσοφοι, εσείς πηγαίνετε κόντρα με το δόγμα σας το ηλίθιο. Εντάξει, να μην βλάπτεις, να μην κάνεις αυτό, να μην κάνεις εκείνο, αλλά έλα μωρέ και να βλάψεις τι έγινε. Εδώ είναι η μετάνοια. Μετανοείς και ανοίγουν οι πόρτες του παραδείσου κατευθείαν. Ακόμα και ο Χίτλερ και ο Στάλιν και ο Λένιν και όλοι αυτοί οι σφαγείς και ο Μάο, όλοι αυτοί οι σφαγείς, αν μετανοήσουν πραγματικά, θα μπουν στον παράδεισο. Αυτά πιστεύετε. Αυτά πιστεύετε. Γι' αυτό και μίσησα αυτό το δόγμα, το σιχαμένο, όπου ο κάθε κλέφτης ληστής και πάει λέγοντας μπορεί να βρει καταφύγιο. Έχει σημασία που το κάνατε τόσο κουτοπώνυρα. Οπότε γι' αυτό πηγαίνω κόντρα. Γιατί πρέπει να υπάρχει χώρος για τον ελληνοκεντρισμό και για να γίνει αυτό πρέπει να φύγουν αυτά. Αλλιώς θα είμαστε σαν δύο δυνάμεις που μάχονται μεταξύ τους. Και αυτό δεν μου αρέσει καθόλου προσωπικά εμένα. Εντάξει. Επόμενο σχόλιο. Δεν ξέρω αν η ιδιότητα του Ιησού, του Χριστού, είναι ελληνική. Την έχουν ελληνοποιήσει πάντως. Δεν είναι ελληνική. Δεν είναι ελληνική. Την έχουν ελληνοποιήσει. Γεια σου Τζένι. Την έχουν ελληνοποιήσει. Εντάξει. Μέσω του Απολώνιου για να περάσει πιο εύκολα. Και μέσω της Ιπατίας επίσης. Ξυπνάτε. Γεια σου μπάμπι μου. Για να περάσει πιο εύκολα. Τα ελληνοποίησαν όλα επί ρωμαϊκής κατοχής, επί ανατολικής ρωμαϊκής αυτοκρατορικής κατοχής. Άλλη μία. Ανατολικής ρωμαϊκής αυτοκρατορικής κατοχής. Κοιμισμένα μου νεοελληνόπουλα, που πιστεύετε ότι ήσασταν και ελεύθεροι τότε που σας σφάζαν αβέρτα. Γι' αυτό λέω ότι δεν έχουν μείνει πολύ γνήσιοι απόγονοι των αρχαίων Ελλήνων. Γνήσιοι. Γνήσιοι. Όχι ψευτοέλληνες με ψεύτο DNA και με ψεύτικη ελληνική συνείδηση της τσέπης. Όχι τέτοιους Έλληνες. Όχι. Αυτοί είναι σιχαμένοι. Αυτούς τους πλησιάζω στα 20 μέτρα και εξαφανίζομαι. Μου μυρίζουνε μπόχα. Φεύγω από αυτούς. Δεν τους αντέχω ρε φίλε. Δεν τους μπορώ, δεν τους θέλω. Τέτοιους νεοέλληνες. Έτσι, που μου μυρίζουν πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε. Επόμενο. Δεν ξέρω αν είχε η μεγάλη Ελλάδα 480 εκατομμύρια Έλληνες, Κατερίνα μου. Το νούμερο είναι τεράστιο. Γιατί θα πει κανείς τι απέγιναν όλοι αυτοί. Θα μου πεις επί Αλεξάνδρου υπήρξε μια τεράστια ελληνοποίηση. Απλά το νούμερο δεν ξέρω αν είναι τόσο μεγάλο. Και 48 εκατομμύρια να ήταν, που εγώ πιστεύω ότι τόσα περίπου πρέπει να ήταν επί βασιλείας Αλεξάνδρου, ήταν πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Λοιπόν, επόμενο. Κάπου είχα διαβάσει ότι οι μοιημένοι στην αρχαιότητα ονομάζονταν Χριστοί. Αυτοί που έχουν το χρήσμα δηλαδή. Ναι. Πού όμως, ξέρεις πού? Πού? Θεοχάρη. Πού? Στην Αίγυπτο. Στην Αίγυπτο. Εκεί που πήγε και μαθήτευσε.
Ένας λόγος παραπάνω να πιστέψουμε ότι είχε πάει στην Αίγυπτο και είχε γίνει μάγος. Χριστός. Αυτό σήμαινε Χριστός. Εντάξει, χρησμένος. Πήγε κάπου, μαθήτευσε, πήρε το χρήσμα και γύρισε πίσω στην Ιουδαία. Για όσους δεν το ξέρουν, δείτε το χθεσινό το βίντεο. Ο Ιησούς ήταν μάγος, μάντης και νεκρομάντης. Γιατί αναφέραμε, Τζένι μου, θυμάσαι εσύ, θυμάσαι πολύ καλά και η Ηλιάνα, αναφέραμε το κομμάτι με τον Μωυσή και τον Ηλία. Έτσι, φαντάζομαι το θυμάστε. Λοιπόν, επίσης θα σχολιάσω λίγο κάτι που βάζετε εσείς οι χριστιανοί, αυτό το σύμβολο που βάζετε εκεί πέρα, κοιμισμένοι κάποιοι, δεν είναι το σύμβολο του Ιησού. Μου βάζετε έναν σταυρό, από κάτω έχει ακόμα μια γραμμή και από κάτω έχει μια γραμμή που πηγαίνει έτσι. Το έχετε δει αυτό? Πού να ξέρετε κατακαημένοι ότι αυτό που νομίζετε πως είναι σύμβολο του χριστιανισμού είναι το σύμβολο για το θιάφι. Και το σύμβολο για το θιάφι, τώρα δεν θέλω να το δείξω, το σύμβολο για το θιάφι δεν έχει και ιδιαίτερα καλή φήμη, ξέρετε, στους κύκλους της Εκκλησίας. Αλχημία, νεκρομαντία, τέλος πάντων, εσείς ξέρετε καλύτερα. Δεν βάζουν κάποιοι, τι θέλω να πω, στα σχόλια κάποιοι, δεν βάζουν έναν απλό σταυρό, βάζουν ένα άλλο. Διπλή γραμμή σταυρού και από κάτω μία που το τέμνει. Λοιπόν, το τέμνει λοξά. Δεν είναι χριστιανικό σύμβολο αυτό. Κάποιοι ξυπνήστε, είστε αμόρφωτοι. Δεν είναι χριστιανικό σύμβολο, γιατί βλέπω ότι το χρησιμοποιούν πάρα πολύ και στα σχόλια κάποιοι. Δεν είναι χριστιανικό σύμβολο, είναι αλχημικό σύμβολο και είναι σύμβολο για το θιάφι και είναι επίσης σύμβολο νεκρομαντίας. Δείχνει άλλα πράγματα, Βελζεβούλ μεριά. Οπότε αν δεν ξέρετε και δεν έχετε ιδέα, μην χρησιμοποιείτε σύμβολα που δεν ξέρετε τη δύναμη τους, εκτός αν το κάνετε επίτηδες. Εντάξει. Επόμενο. Καλέ μου Γιάννη, αυτό που εννοώ για το ιστορικό πλαίσιο της Αγίας Γραφής είναι το εξής. Τα κείμενα που γράφονται μέσα δεν υπάγονται επίσημα στο ιστορικό πλαίσιο. Ναι, αλλά δεν ισχύει 100%. Ισχύει σε ένα 40, 50, 60, 70. Από εκεί και πέρα μιλάμε για ανιστόρητους και αγιογράφητους συγγραφείς. Εντάξει. Αυτά από μένα. Πιστεύω να καταλάβατε, παιδιά, αυτό που ήθελα να πω. Πώς έγινα αυτό που έγινα. Πώς έγινα, πώς έφτασα να είμαι αυτό που είμαι σήμερα. Πιστεύω πολύ να το πήρατε το μήνυμα. Για τους υπόλοιπους, κρίμα. Δεν με ενδιαφέρει κιόλας. Αυτά από μένα. Εύχομαι καλό Σάββατο.